Πρόεδρος θεμάτων, μελετών και επιμόρφωσης των αστυνομικών. Κύριε Τσαϊρίδη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Και βέβαια οι καλοί συνάδελφοι, ο κύριος Μπάμπης Παπαπαναγιώτη, δημοσιογράφος από τον Ελεύθερο Τύπο, και ο Νίκος Φελέκης, δημοσιογράφος από το Πρώτο Θέμα και Matrix. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα, καλησπέρα. Να ξεκινήσουμε από τον αστυνομικό της παρέας, γιατί έχουμε θεματάκια το τελευταίο διάστημα. Πότε ήταν ο Γερανός και η κουβέντα που είχαμε στην Ακαδημία, πότε τα χθεσινά επεισόδια και οι άσκοποι πυροβολισμοί, πότε τα σημερινά επεισόδια, αλλά και τα χθεσινοβραδινά στη Θεσσαλονίκη, στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Και τώρα δεν ξέρουμε από πού να το πιάσουμε. Από τη μία θέλουμε να ρωτήσουμε για την εκπαίδευση των αστυνομικών, γιατί πολλές φορές ακούμε τα φοβήθηκε, έχασε την ψυχραιμία του και διερωτάται κανείς. Γι' αυτό δεν εκπαιδεύονται οι έστολοι που αμείβονται χαμηλά, που ρισκάρουν τη ζωή τους. Τα λέμε αυτά, δεν τα κρύβουμε. Αλλά από τη μία είναι αυτό και από την άλλη είναι το τι γίνεται στα πανεπιστήμια. Γιατί εμείς ξέραμε ότι ο νόμος για το άσυλο από τον Αύγουστο του 19 έχει φύγει, δίνεται δυνατότητα να υπάρχουν παρεμβάσεις στα πανεπιστήμια και καταλαβαίνουμε ότι εξακολουθούν να είναι χώροι όπου κάποιοι κατοικοεδρεύουν, βάζουν την κουκούλα τους, βγαίνουν έξω, πετάνε πέτρες, καδρόνια και επιστρέφουν πάμε μέσα. Πάμε στον κύριο Τσαϊρίδη, πάμε. Θέσατε πάρα πολλά ζητήματα. Ένα ήτανε. Όλο αυτό ήταν ένα. Απλώς για να το δώσουμε ολόκληρο. Κοιτάξτε, στο κάθε περιστατικό είναι διαφορετικό. Τώρα, όσον αφορά τα πανεπιστήμια τα οποία θέσατε, να ξεκινήσω από εκεί. Ψηφίστηκε ένα νομοσχέδιο το 2021, όπου προέβλεπε 1.000 πράγματα. Το μόνο που έμεινε τελικά στα πανεπιστήμια είναι οι δημιουργίες να φυλάνε μια βιβλιοθήκη η οποία υποτίθεται θα φτιάχνονταν από τον Ιανουάριο του 2022 και μετά από 14 μήνες δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα. Η σε πανεπιστημιακή αστυνομία χώρες, δηλαδή τώρα λέτε ότι δεν μπορεί να λειτουργήσει ή δεν λειτουργεί εκεί που πρέπει δεν να είναι. Δεν υπάρχει πανεπιστημιακή αστυνομία, μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Ο ίδιος υπουργός παραδέχθηκε προσφάτως δημοσίως ότι από τους 1.030 που προσελήφθησαν, ζήτημα αν οι 300 ασχολούνται με αυτό. Εγώ θα σας πω για τη Θεσσαλονίκη με τα βεβαιότητας ότι από τους 100 που ήρθαν στη Θεσσαλονίκη για την πανεπιστημιακή αστυνομία, με το ζόρι 8 με 10 άτομα, συνάδελφοί μας από αυτούς, καθημερινά βρίσκονται πλησίων των 2 δημιουργιών. Γιατί αυτό, μία που σας είπα που κύριε Τσαϊρή. Αυτό δεν θα σας το απαντήσω. Ας το απαντήσει ο Υπουργός. Εμείς εξ αρχής είπαμε ότι είμαστε ενάντια στην πανεπιστημιακή αστυνομία, όχι γιατί δεν θέλουμε την εφταξία στα πανεπιστήμια, αλλά γνωρίζοντας και υπηρετώντας και 20 χρόνια στις δημιουργίες και έχοντας ζήσει στο πετσί μου κυριολεκτικά όλα αυτά τα επεισόδια και έχοντας τραυματιστεί όχι μόνο εγώ, αλλά χιλιάδες αστυνομικοί, ήμασταν βέβαιοι ότι αυτές οι ακραίες ομάδες, αλλά και οι εγκληματικές οργανώσεις, οι οποίες χρησιμοποιούσαν αυτό το άβατο και το άσυλο των πανεπιστημίων όλα αυτά τα χρόνια, δεν αντιμετωπίζονται με την πανεπιστημιακή αστυνομία, αλλά με τις ειδικά εκπαιδευμένες ομάδες, όπως είναι οι δημιουργίες, όσον αφορά τους κουκουλοφόρους και τους μπαχαλάκηδες, και τις ομάδες Δίας, τις όποιες. Το ένα είναι το πώς αντιμετωπίζονται ή δεν αντιμετωπίζονται.